πίσω στην γιορτή του σχολείου μας. Θα σας παρακαλέσω πολύ να προσπαθήσετε να κάνετε όσο το δυνατόν ησυχία. Θα σας παρακαλούσα πολύ κατά τη διάρκεια της γιορτής να μην χειροκροτήσετε καθόλου. Θα χρειαστούμε όμως, και αν το αξίζουμε, ένα καλό χειροκρότημα στο τέλος. Επειδή η γιορτή έχει μία συνέχεια και αν χειροκροτάτε ενδιάμεσα θα χαλάσει η σειρά της γιορτής. Προσπαθήστε το και θα το πετύχουμε. Κυρία Διευθύντρια, αγαπητοί μαθητές, συνάδελφοι, κυρίες και κύριοι. Γιορτάζει ο ελληνικός λαός διπλή γιορτή, θρησκευτική και εθνική. Διπλή ψυχική ανάταση. Ανάταση της ψυχής προς το Θείο και ανάταση της πατρίδας προς την ελευθερία. Πανηγυρίζει το ελληνικό έθνος το ενδοξότερο και σπουδαιότερο γεγονός της νεότερης ιστορίας του. Κατάπληκτος, άφωνος και βουβός έμεινε ο κόσμος ολόκληρος όταν πληροφορήθηκε την εξέγερση των Ελλήνων. Και εκπληκτικότερο για τον κόσμο ήταν το πώς ένας μικρός λαός κατόρθωσε, αν και ήταν σκλαβωμένος από βάρβαρο δυνάστη για 400 και πλέον χρόνια, να διατηρήσει την εθνική του συνείδηση, τη θρησκεία του, τη γλώσσα του, άσβεστο τον πόθο της ελευθερίας και να μην χαθεί από το πρόσωπο της γης. Μοναδικό πράγματι γεγονός στην ιστορία της ανθρωπότητας. Ποιοι όμως παράγοντες συνετέλεσαν σε αυτό, αγαπητοί μαθητές, γιατί αυτός ο λόγος κυρίως σε εσάς απευθύνεται. Η πίστη στην ελληνοορθόδοξη θρησκεία, η πολεμική αρετή του ελληνικού λαού, η καρτερία του, η τόλμη του, το ενθουσιώδες και ρυψοκίνδυνο του χαρακτήρα του, το εμπορικό πνεύμα του, το ναυτικό του δαιμόνιο και πάνω απ' όλα ο σεβασμός στους θεσμούς και στις παραδόσεις. Οι πρόγονοί μας και κατά τους πλέον σκοτεινούς χρόνους της δουλείας ποτέ δεν οικέτεψαν την τύχη τους, ποτέ δεν υποτάχθηκαν στον Πειραίο, ούτε και επίστεψαν ποτέ ότι η υποδούλωσή τους θα ήταν αιωνία. Αντίθετα, αμέσως μετά την άλωση της Κωνσταντινούπολεως, η ιστορική μνήμη του έθνους, η οποία είχε διαποτιστεί με συνεχή παράδοση ιστορίας 3.000 ετών, αφού ενισχύθηκε και από τους σχετικούς με την άλωση θρύλους, γέννησε την ελπίδα της Αναστάσεως. Οι υπόδουλοι Έλληνες όχι μόνο δεν έχασαν ούτε στιγμή την ελπίδα για μελλοντική απελευθέρωση, αλλά είχαν τόση πεποίθηση και δύναμη για την παλιγενεσία του έθνους, ώστε να παρηγορούν οι ίδιοι και αυτές τις εικόνες της Θεοτόκου, οι οποίες δάκρυσαν για την μοίρα του γένους με τα γνωστά λόγια «Σώπασε κυρα Δέσποινα» και «Μη πολύ δακρύζεις, πάλι με χρόνια, με καιρούς, πάλι δικά μας θα είναι». Ή, κατά την ποντιακή παράδοση, «Η Ρωμανία κι αν επέρασε, ανθεί και φέρει κι άλλο». Οι παραδόσεις αυτές, μεταδιδόμενες από γενιά σε γενιά, σφυριλάτησαν το εθνικό φρόνημα. Η Εκκλησία, οι διδάσκαλοι του γένους, ανέλαβαν τη διαφώτιση των στρωμάτων του λαού, αποτέλεσμα της οποίας ήταν η δημιουργία των περιλάλητων σωμάτων των κλεφτών και αρματολών με γενναίους οπλαρχηγούς. Στο κάλεσμα του γένους πρώτοι ξεσηκώνονται οι σπουδαστές, οι ιερολογίτες στο Δραγατσάνι, οι οποίοι έχησαν άφθονο ελληνικό εφηβικό αίμα για να ποτιστεί το νεαρό δέντρο της ελευθερίας. Απέτυχε βέβαια το κίνημα εκείνο στη Μολδοβλαχία. Το δέντρο όμως της ελευθερίας βλάστησε και ρίζωσε και έβγαλε κλονάρια και μεταφυτεύτηκαν πολύ γρήγορα στην Πελοπόννησο, στη Στερεά, στη Μακεδονία, στα νησιά. Και αμέσως ακούστηκε χαρμόσυνα η πολεμόκραχτη φωνή του Ρίγα. «Ως πότε παλικάρια θα ζούμε στα στενά, μονάχοι σαν λιοντάρια στις δράχια στα βουνά». Και ζήτησε εκδίκηση το αίμα του Αθανασίου Διάκου στην Αλαμάνα, στο άκουσμα του οποίου έτρεξε ο Ανδρούτσος, ξεπληρώνοντάς το στο αθάνατο χάνι της Γραβιάς. Και έλαμψε η θάλασσα της Χίου από την πυρπόληση της τουρκικής ναυαρχίδας με το δαυλό του έντοξου Κανάρι. Και σήκωσε πυραμίδα τουρκικών κορμιών ο Καραϊσκάκης στην Αράχοβα,
και έγινε γρανιτένιος βράχος στο Μεσολόγγι και θέρισε κυριολεκτικά τη στρατιά του Δράμαλη ο Κολοκοτρώνης στα Δερβενάκια και απέκρουσαν όλες τις επιθέσεις των Τούρκων οι Σουλιώτες, οι Σφακιανοί, οι Μανιάτες, παντού κατορθώματα, παντού θυσίες, παντού ηρωισμοί. Πλάι τους οι Ελληνίδες, συμπολεμίστριες στις μάχες και συμπαραστάτριες στις ταλαιπωρίες και στο θάνατο. Η Ελληνίδα του 21, κυρίες δεσποινίδες και αγαπητές μαθήτριες, κοντά στα συζυγικά και οικογενειακά καθήκοντα, ήξερε και τη χρήση των όπλων και δεν δίστασε να προβάλλει τον ίδιο της τον εαυτό στη φωτιά της μάχης, χωρίς να λυπηθεί ακόμη και τα παιδιά της. Πύργωσε την ψυχή του συζύγου της στα μεγάλα ιδανικά και φώτισε με τη λαμπάδα του εσωτερικού της κόσμου το μεγάλο δρόμο, το δρόμο της ελευθεριάς. Μιμηθείτε, αγαπητές μου, τη Μαντώ Μαυρογένους, την Πουκουλίνα, τη Δέσποτ και τη Μόσχο Τζαβέλα, τις γυναίκες του Ζαλόγκου, της Νεάουσας, τις Μεσολογγίτισσες, τις Μανιάτισσες και τόσες άλλες. Έτσι πολέμησαν οι Έλληνες, όπως πάντα, άνδρες, γυναίκες, παιδιά, γέροι, νέοι, χωρίς διακοπή. Και αφού χύθηκε άφθονο ελληνικό αίμα, και αφού κατατροπώθηκαν οι στρατιές του Δράμαλη, του Βριώνη, του Κιουταχή και του Ιμπραήμ, και αφού έγινε ολοκαύτωμα ηχείο στα ψαρά του Μεσολόγγι, ανέτειλε επιτέλους η ημέρα της ελευθερίας. Σήμερα, εμείς οι σύγχρονοι Έλληνες βροντοφωνάζουμε για να ακουστεί σε όλη την Ευρώπη και σε όλο τον κόσμο ότι θα αγωνιστούμε με όλη τη δύναμη της ψυχής μας και με όλα τα μέσα που διαθέτουμε για την εθνική μας ακεραιότητα και ανεξαρτησία. Δεν θα απεμπολίσουμε τις υποθήκες των προγόνων μας του 21 και ποτέ δεν θα επιτρέψουμε να τοποθετήσει οποιοσδήποτε κάθε μορφή ζυγό. Όλοι μαζί σήμερα γινόμαστε λαμπαδιδρόμοι, παίρνοντας το φως και το νόημα του 21 από τα φαράγγια και τους βουνοκορφές και υποσχόμαστε να το μεταφέρουμε στα πέρατα της οικουμένης, μονιασμένοι, αδελφωμένοι, χωρίς κόμπλεξ και κομματικά σύνδρομα της εποχής μας. Ζήτω το αθάνατο 21. Παράκληση, θα σας ξαναθυμίσω για τα χειροκροτήματα. Κρατήστε την όρεξή σας για το τέλος. Παράκληση.
είναι και 25η Μαρτίου. σημαίνει και η Αγία Σοφιά το Μέγα Μοναστήρι, με 400 σήματα και 62 καμπάνες. Κάθε καμπάνα και παπάς, κάθε παπάς και ο διάκος. Ψάλε Ζερβά ο βασιλιάς, Δεξά ο πατριάρχης. Ταυτιπολίτη ψαλμοδιά αισιόταν οι κολόνες. Τα πούνε στο χεροβικό και ναύει ο βασιλέας. Φωνή τους ήρθε ξουρανή και απαρχαγγέλου στόχο. Γιατί είναι θέλημα Θεού η πόλη να του
Η Δέσποινα ταράχτηκε και εδάκρυσαν οι εικόνες. Σώπασε κύρα Δέσποινα και μη πολύ δακρύζεις. Πάλι με χρόνους με καιρούς, πάλι δικά μας είναι. Σώπασε κύρα Δέσποινα και μη πολύ δακρύζεις. Πάλι με χρόνους με καιρούς, πάλι δικά μας είναι. Έτσι παρηγόρησε την Παναγιώ λαϊκός ποιητής. Με αυτή την παρηγοριά και την ελπίδα, ο ελληνισμός κατάφερε να αντέξει την τουρκική σκλαβιά για 400 ολόκληρα χρόνια. Χρόνια μαύρα και πικρά για ολόκληρη την Ελλάδα. Χρόνια περιφρόνησης και βασανιστήριων. Χρόνια καταπάτησης όλων των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Τίποτα δεν όρισαν δικαιούμενες, έτσι αποκαλούσαν τους Έλληνες οι άπιστα φρεγάτα. Δούλος του Τούρκου αφέντη, ο Έλληνας έπρεπε να σκύβει το κεφάλι και να τον προσκυνά. Δεν βλέπετε μωρέ κι αούδες ποιος πένα από εδώ. Είναι αφέντης μου, ο κουζής Πασάς. Γονατίς τώρα, σκύψτε το κεφάλι και προσκυνήστε τον. Είναι διαταγή εμπρός. Προσκυνήστε μόνο κι αούδες, μη σηκώνετε κεφάλι. Αφέντης με αυτό θα είναι εμπρός, προσκυνήστε. Εγώ δεν μου σκύλω τα αφεντικά σου. Δεν είμαι ραντιάς. Δεν κάνω διαταγές. Θα λογαριαστούν μια μέρα. Οι γονείς θα ξεσηκωθούν μια μέρα και θα σας χαλάσουν. Ποιος δεν είναι τώρα ρε. Και σκοτώσουν να πεις αμέσως. Αν επάνω τον κόσμο να γυρίσω, να σφάξω τους δρομιούς στη σύναμα να αφήσω. Σκοπός του κατακτητή ήταν να εξοντώσει το γένος των Ελλήνων. Γι' αυτό κάθε 4 χρόνια μια επιτροπή από Τούρκους γύριζε όλη την Ελλάδα και διάλεγε τα πιο γενοδεμένα αγόρια και τα έπαιρνε σε στρατιωτικά κέντρα. Εκεί τα εκπαίδευαν να ξεχάσουν τους γονείς τους, να ξεχάσουν τη γλώσσα τους, να ξεχάσουν την πατρίδα τους, να ξεχάσουν τη θρησκεία τους.
γαντούνια. Λέει μάνα το παιδί και το παιδί τη μάνα. Στο παραθύρι κάθονται και το γυαλό τυράζουν. Σαν περνικούλες θλίβονται και σαν παπιά μαθιούνται. Σαν του κοράκου τα φτερά μαυρίζει φορσιά τους. Βαρκούλες βλέπουν και έρχονται, καράβια και προβαίνουν. Ήταν ψηλός, ήταν λιγνός, ίσως εκεί Παρίσι. Είχε και στο προδάχτυλο πανάλια δαχτυλίδι. Έμαθε πιο το δάχτυλο το δαχτυλίδι. Εψές βράδυ τον είδαμε, στην Βαρβαριά στον άμμο. Γενίτσαρος εκίνηκε, σουλτάνο που σκουτάει. Κατάλαβαν πως η μάθη, η ιστορική γνωστή θρησκεία είναι όπλο επικίνδυνο. Έτσι στα σχολιά απαγόρευσαν την κυκλοφορία ελληνικών ιστορικών βιβλίων. Όλος ο ελληνισμός πνίγηκε στην άκρη. Τότε λειτουργήσαν τα θρυλικά κρυφά σχολιά. Σπιτιών. Δάσκαλοι τους οι παπάδες, οι καλόγεροι, οι μορφωμένοι Έλληνες. Και κάθε βράδυ τα Ελληνόπουλα παρέα με το φεγγάρι που τους φώτιζε τον δρόμο ξεκινούσαν για το κρυφό σχολείο. Μάθαιναν από τον παπαδάσκαλό τους για τον ελληνισμό και την Ορθοδοξία. Μάθαιναν την ένδοξη ιστορία της πατρίδας τους και οι αθώες παιδικές ψυχές. Ορκίζονταν πως αν μεγαλώσουν θα πολεμήσουν και θα ελευθερώσουν την πατρίδα τους. Εκεί, στο θρύλο του κρυφού σχολιού, άναψε η σπίθη της ελευθεριάς που αργότερα μεγάλωσε, θρέψη και έγινε πυρκαγιά για να εξαπλωθεί. Την ένδοξη του
όροφα, κοπέλια να δουλεύουν. Μάνα μου, εγώ δεν κάθομαι να γίνω νοικοκύρης. Να κάνω μπελοχόροφα, κοπέλια να δουλεύουν. Και να είμαι σκλάβος των Τουρκών, κοπέλια στους γερόντους. Φέρνουμε το ελαφρό σπαθί και το βαριό του φέκι. Να πεταχτώ σε το πουλί, ψηλά στο καρφοβούνια. Να πάρω δίπλα τα βουνά, να περπατήσω λόγους. Να βρω λιμένια των κλεφτών, γιατάκια καπετάνιου. Και να σου δείξω κλέφτικα, να σμίξω τους συντρόφους που πολεμούν με την Τουρκιά και με τους Αρβανίτες. Βουνό, φίλη τη μάνα του, βουνό ξεπροποδιέται. Γεια σας βουνά με τους γκρεμούς, λαγκάρια με τις κάπες. Ήταν ο Ρήγας Φεραίος, ο τραγουδιστής της Λευτεριάς, που με το θούριό του ξύπνησε τους υπόθολους Έλληνες και πήρε τη μεγάλη απόφαση να ξεσηκωθούν.
και να προσαγωνιστούμε όλες μας τις δυνάμεις. Για να ελευθερώσω την πατρίδα μου από τα βάσανα και τις τροπές του κατακτητή. Για να ελευθερώσω την πατρίδα μου από τα βάσανα και τις τροπές του κατακτητή. Αν παραβώ τον όρκο, φωτιά να στείλει ο Θεός και να με κατακάμψει. Αν παραβώ τον όρκο, φωτιά να στείλει ο Θεός και να με κατακάμψει. Και όταν όλα ήταν έτοιμα, ξημέρωσε η Άγια Μέρα που περίμενε η Ελλάδα για 4 αιώνες. Ξημέρωσε 25 Μαρτίου 1821. Στο μοναστήρι της Αγίας Λάμπρας, μια χούστα παλικάρια ζήτησαν από τον Επίσκοπο Παλαιό Πατρόγερμανο να τους ευλογήσει τα όπλα. Γιατί μόνο με την ευλογία και τη βοήθεια του Θεού θα μπορούσαν να τα βγάλουν πέρα με τον αμέτρητο στρατό του Σουλτάνου. Ελευθερία ή θάνατος! Πρώτα φώναξαν τα παλικάρια εκείνα. Ελευθερία ή θάνατος! Ελευθερία ή θάνατος! Ελευθερία ή θάνατος! Ελευθερία ή θάνατος! Ακούστε στα βουνά και στα λαγκάδια, στα φαράγγια και στους βρεμούς, στη στεριά και στη θάλασσα, στα ποτάμια και στα γεωφύρια, σε όλη την Ελλάδα. Ελευθερία ή θάνατος! Φώναξε και ελεύθεροι βολιορκημένοι στο Μεσολόγγι. Εκεί που άκρα του τάφου σιωπή, στον κάμπο βασιλεύει, λαλή πουλή περισφυρί, η μάνα το ζεύει. Έτσι άρχισε ο αγώνας γεμάτος θυσίες και αίμα. Η επανάσταση απλώθηκε σε όλη την Ελλάδα. Τίποτα δεν σταμάτησε στους Έλληνες. Είχαν μεθύσει από το γλυκό κρασί του πόθου και τα ψωδιά. Του Έλληνα ο τρέσιλος ζυγό δεν υποφέρει. Καλύτερα μιας ώρας σε ελεύθερη ζωή παρά 40 χρόνια σκλαβιά και Φιλιππή. Οι Έλληνες με το αίμα τους έγραψαν σελίδες ηρωισμού. Είδα με τον συνηθούν τον Αθανάσιο Διάκο που με τα λιγοστά παλικάρια αντιμετώπισε τους Τούρκους, πολεμώντας και με τους σπαθί, όταν έσπασε το φέγγι. Τι να πρωτοθαυμάσουμε, την παλικαριά του, το θάρρος του που αντιμετώπισε το θάνατο, άφοβος και ατάραχος. Γίνεσαι Τουρκιός Διάκο, θα τη φύση σου να αλλάξεις, να προσπινάσεις.
σβήσεις. Πάτε και στους και πείστε σας. Κουρτάτε να χαθείτε. Έχω χρετός και αλήθηκα. Χρετώστε να μεθάνω. Παίρνετε να σου βρίσει το ζωντανό. Σκυλάκια με σου βρίσετε. Ένας χρετός σε χάρτη. Μαζί με το καπετάνι κοίτα. Θέλει να σβήσει τη δουλειά κι όλας αυτό το βλέπει. Για πες και να μου διάλεξε ο χάρος να με πάρει. Τώρα που αξίζουν τα κλαδιά και βγάζει γη χορτάρι. ξεχωριστών ανθρώπων που πρόσφεραν τον εαυτό τους θυσία στο βωμό της λευτεριάς. Ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης, ο θρυλικός γέρος στη Μοριά, οι Υψηλάτιδες, ο Κωνσταντίνος Κανάρης, ο Ανδρέας Μιαούλης, η Πουπουλίνα, η Μαντώ Μαυρογέννους, ο Γεώργιος Καραϊσκάκης, ο Μάρκος Μπότσαρης, ο Παπαφλέσσας και οι τοπικοί μας ήρωες, ο Χάτσος, ο Καρατάσος, ο Ζαφυράκης και άλλοι, και άλλοι, και άλλοι. Γεροδεμένο
ένα σώμα, καλή και τίμια ψυχή και πρώτος των αγών. Τον σέβουνταν οι Έλληνες, τον έτρεμε η Τουρκιά, από άκρη σ' άκρη έτρεχε για την ελευθεριά. Στον πόλεμο μια ζωή, αυτός και η φαμελιά του, έχασε τη γυναίκα του, πολλά και από τα παιδιά του. Σαν τον αγέροχο Αετό, με δύναμη και θράσος, πολέμησε σε Βέρεια, Νάουσα και Δοβρά, ο γέρο Καρατάσος. Τις μάνες που έλεξαν τα παιδιά τους στον κρεμό. Και οι ίδιες τραγουδώντας και χορεύοντας έπεσαν στον κρεμό για να μην πέρασε στα χέρια του Τούρκου. Yeah.
φώτισε της Παναγιάς, το βωμό και με θάρρος λαμπρό τα πετάσουν στο βαθύ του ζαλό γκρεμό. Τέτοιο θάνατο, τέτοια ανδρεία, τέτοιες μάνες και τέτοιο χορό δεν θα δουν σε καμιά ιστορία, δεν θα δουν σε κανένα καιρό. Πολλοί είπαν πως ο ξεσηκωμός των Ελλήνων εναντίον των Τούρκων ήταν καθαρή τρέλα. Ο Θόδωρος Κολοκοτρώνης μετά την Επανάσταση είπε: Αν δεν είμαστε τρελοί, δεν θα κάναμε την Επανάσταση. Γιατί έπρεπε να σκεφτούμε για τα πολεμοφάδια και τις δουλειές μας. Να υπολογίσουμε την τουρκική δύναμη αλλά και τη δική μας. Δόξα και τιμή σε όλους τους αγωνιστές, σε όλους εκείνους που θυσίασαν τη ζωή τους για να μας παραδώσουν μια πατρίδα ελεύθερη. Παντού τραγούδια και χαρές σε πόλεις και χωριά. 25 του Μαρτίου γιορτάζει η Λευτεριά. Ξυπνούνε τα καράβια, το χάνει τη γραβιά. Τα καλλιοφύλλια διηγούνε τον τάφο της σκλαβιάς. Κρήτη, Μογιάς και Ρούμελη και Σούλη και Ψαρά, γιορτάσε τη Λεβεντιά ακόμα μια φορά. Στην Καλαμάνα σήμερα ο Διάκος πάλι ορθός και ξαναστήσει απ' την αρχή στο Ζάλογο χορός. Στα δερμενάκια γίγαντας, ο γέρος του Μοριά, χαρείτε το φωνάξτε το, ζήτω η Λευτεριά. Και τη βοήθεια του Θεού, ας πάρουμε και εμείς τον δρόμο της τιμής
Χαρείτε ως Ελληνόπουλο του γέρους μας η ελπίδα. Χαρείτε εσείς γιατί έχουμε τρισένδοξη πατρίδα. Δαχταρισμένο δώρο στη σκλαβωμένη γη. Εσείς που όταν ορίμασταν τα στάθη, πόροι του θερισμού την ώρα μας δίνουν το δική. Σαν ίσχυμο γαλόκορνη και απείρακτα από τα χρόνια, σένετε μας τα γόνια στο δρόμο της τιμής. Κι όπου λέμε κράξιμο και όπως μάξει πρώτη, εσείς περνάτε πρώτοι και ακολουθούμε εμείς. Στη μνήμη σας ανάβουμε χρυσά λιβανιστήρια, για σας τα νικητήρια τα χείλη μας υμνούν και μπλέκοντας τα χέρια μας δόξα στα στεφάνια δικής περηφάνειας τους τάφους κρεμούν. Παρακαλούμε στάση προσοχής. Εθνικός ύμνος. Γνωρίζω από την όψη του σπαθιού την τρομερή. Σε γνωρίζω από την όψη που μετράει τη γη. Απ' τα κόκαλα χαμένη των Ελλήνων τα ιερά και σαν πρώτα αντιωμένη χέρο ελευθεριά. Και σαν πρώτα αντιωμένη χέρο ελευθεριά. Και σαν πρώτα αντιωμένη χέρο ελευθεριά. Χρόνια πολλά.